Θέλω να πάω πολλά χρόνια πίσω. Στη Ελλάδα μου είμαι γιος Περβολάρη. Είμαι περήφανος γιατί είμαι γιος Περβολάρη και η μάνα μου είναι Μεσαρίτισσα. Γεννήθηκα το 1957, γύρω στο 60-61, με τον Μαγαρίτη τον πατέρα μου, πιάνναμε το σιτάρι που γιορκούσε το χωράφι της μάνας μου στους στήλους και ερχόμαστε στη Σωτήρα, πρώτη φορά το λέω το πράγμα, για να λέσουμε, για να πιάμε το αλεύρι και η μάνα μου να κάνει τα ψωμιά της και τα πρόσφορα της. Η εικόνα του Μήλου τότε για μένα ήταν κάτι φανταστική, την οποία ακόμα κουβαλώ σήμερα με 68 χρονών. Για να έχεις καλό σπόρο, παραγωγή, πρέπει να έχεις καλό χωράφι και καλό σπόρο. Η οικογένεια Χατζηγιώρκη εφητέψασε καλό χωράφι, καλό σπόρος και το αποτέλεσμα ο Σάββας και ο Κωσής. Για μένα είναι ιδιαίτερη τιμή που τιμούμε που τους Μήλους Χατζηγιώρκη, γιατί ως πρόσφυγας η επαρχία μου Χώστου εν το σπίτι μου, το χορκό της μάνας μου, εν η ζωή που μεγάλωσα. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στον φίλο τον Γιάννη τον Καρούζο, γιατί όταν ξεκίνησα έσυρναν μας πολλές πέτρες. Τώρα ήταν που γυρεύει ο Ιαπάνης στα πολιτιστικά. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ. Κύριε Παπαπαπουλιβίου, 38 μέρες θυμάσαι το φιλμάκι που τελικά δημοσίευσε, έκαμε ο Κοσμοτέλ. Που εμείς στην Κύπρο αρνηθήκαμε να κάνουμε συμπαραγωγή, διότι η απάντηση ήταν το 1974 έμπουλα, πόσα να βγάλουμε. Και η γυναίκα μας έπιανε COVID και είμαστε χαρούμενοι γιατί 15 μέρες δεν θα τη δούμε. Τα παιδιά, η οικογένεια, ο κόσμος μας στη Λιάννα φυτεύουν και σπέρνουν πολιτισμό. Δυστυχώς στην Κύπρο ο πολιτισμός είναι κάτι πολυτέλεια. Όταν έκανα το θεάτρακι μικρή Σαλαμίνα είπαμε δεν θα έρχεται κανένας. Έκανα το για μένα, για μένα. Γιατί κάθε πρωί ήθελα να θωρώ την κατεχόμενη μου πατρίδα. Θα θωρώ την κατεχόμενη μου πατρίδα. Το ημερολόγιο δεν είναι ημερολόγιο. Δεν είναι ένα ημερολόγιο που τυπώνουν κατά χιλιάδες. Είναι η ψυχή των Μήλων Χατζηγιώρκη, είναι η μάνα τους, είναι ο γύρις τους και τους συγχαίρω ιδιαίτερα διότι φίλουν το φίλο μου τον Κοσμάν και τη Στυλιάνα μου να βγάλουν την ψυχή τους έξω. Η ψυχή τους είναι η ψυχή των ανθρώπων της γης που δυστυχώς σήμερα επειδή μάθαμε στο εύκολο κέρδος δεν σεβόμαστε τους ανθρώπους της γης. Είναι οι άνθρωποι της γης που ελευθερώσαν τον τόπο, όπως είπε και ο φίλος μου Παπαπολιβίου. Είναι οι άνθρωποι των Κοτσινοχωρκών, έχουμε τον Αχαιρώνα, έχουμε το μνημείο στη Δερίνια, 248 στρατεύσιμοι πεσόντες και αγνώμενοι πόλεις και επαρχίας Αμοχώστου. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ποτέ την κατεχόμενη μας πατρίδα. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ποτέ ότι η Κύπρος είναι το κομμάτι που ζούμε. Η Κύπρος είναι ολόκληρη. Ξεκινά από τον Απόστολο Ανδρέα, πάει στην Πάφον, που την Κερίνια στη Λεμεσόν. Φίλοι μου, είναι μεγάλη τιμή σήμερα που το έργο μου βρίσκεται στο ημερολόγιο Χατζηγιώρκη και δεν θα κρύψω ότι ήταν ένα από τα όνειρα μου. Κάποια ημέρα η δουλειά μου να βρίσκεται στο ημερολόγιο Χατζηγιώρκη. Έχω ζήσει 4 ζωές μέχρι τα 17 μου στη Αμόχωστο, οι 38 μέρες της Τουρκίας και όταν επέστρεψα οι σπουδές μου στην Αθήνα και δουλεύκα πώς δουλεύουν όλοι οι άνθρωποι και γύρω στο 90 που αποφάσισα να ασχοληθώ με την λειπτική. Η λειπτική έδωκε μου το πιο σημαντικό αγαθό, φίλοι μου, την ελευθερία. Την ελευθερία.
Και αν δεν στερηθείς την ελευθερία σου, δεν μπορεί να την καταλάβεις. Εγώ νιώθω ότι είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος. Και αγαπώ το νησί όσο δεν μπορεί να φανταστείτε, και νομίζω ότι οφείλουμε περισσότερη αγάπη σε τούτο το νησί και λιγότερη αγάπη στα κόμματα. Δεν με παρεξηγείτε. Διότι πολλές φορές βάλουμε το κόμμα πάνω από την πατρίδα. Αν δεν υπάρχει πατρίδα, δεν θα υπάρχουν ούτε κόμματα. Σας ευχαριστώ.